Λοιπόν, σήμερα αφήνω το YouTube να διαλέξει το τι θα δω. Ό,τι μου πετάξει το For You, αυτό θα δω και θα κάνω react. Και δεν έχω ιδέα τι έρχεται. Ο You σήμερα. Και από ό,τι φαίνεται δεν θα κάνω ποτέ face reveal και δεν θα απαντήσω ποτέ σε ερωτήσεις σας για αυτό το λόγο. Yes, Θα απαντήσεις ρε, θα απαντήσεις. Το καλύτερο πράγμα που μπορείτε να κάνετε είναι να πατήσετε subscribe. Εννοείται και έχουμε πατήσει subscribe. Και έχουμε πατήσει όλοι και σε αυτό το κανάλι, έτσι. Για να απαντήσω όλα αυτά τα περίεργα πράγματα που με έχετε ρωτήσει. Φαίνεται γυμνασμένο. Ιωσιμέρ! Γιατί για να φτάσουμε στα 30k με 600 subs το μήνα Θα φτάσεις! Θα φτάσουμε το 2027. Καλά, μπορεί να φτάσουμε κι εμείς 1000 subscribers το 2027. 6-7. Σοβαρό, πρέπει να αφήσουμε αυτό το meme στο 2025. Μην γράψει κανένα άλλο 6-7 κάτι στα comments. Είσαι σίγουρος? Πρέπει να αφήσουμε αυτό το meme στο 2025. Κοστ! 6-7, αδερφάκο! 6-7! 6-7! 6-7! Δεν ξέρω γιατί κοιτάω την παλιά κάμερα. 6-7! Γράψτε επίσης στα comments. Σας αρέσει η καινούργια κάμερα ή σας αρέσει εκεί που φαίνονταν το κεφάλι μου? Πάμε για λαγοπόδαρο και. Όχι, δεν το πήραμε. Λαγοπόδαρο! Έχω σκοτώσει 80 Δεν παίρνει. λαγούς. Όχι, δεν θέλει να μου δώσει. Με σαμποτάρει το game. Αυτό τώρα είναι το 99 Δεν μου νύχτες. δίνει Wolfeld, έχω σκοτώσει 15 Στο Roblox. λύκους. Άμα δεν θέλει, τι να Από κάνω, τον, με το ζόρι, Κούλι. να πιάσω από τα αυτιά, να το τραβήξω το παιχνίδι γιατί του πω δώσε μου Wolfeld. Ήρθε ο Pell Trader, ωραία, κάτσε μπας και είμαστε τυχεροί ρε φίλε. Παιδιά, δεν ξέρω, αλλά δεν έχω κάνει ακόμα 99 νύχτες. Αν θέλετε να το δείτε και σας αρέσει το Roblox, πάτε στο κανάλι Roblox, θα το δείτε κάτω στην περιγραφή που είναι με όλα τα links. Και πραγματικά δεν έχω ιδέα. Αν θέλετε να το δείτε αυτό, να παίζω πρώτη φορά 99 νύχτες, γράψτε το στα comments. Επιτέλους. Δεν δίνει ρε, δεν δίνει. Δεν μου δίνει. Πρέπει να με έχει. Κάποιος με έχει φτύσει. Τουλάχιστον Wolfpelt που τα ψάχνα την αρχή του βίντεο. Όχι. Όχι, δεν δίνει. Δεν δίνει. Δεν μπορώ να πάρω Wolfpelt από την αρχή του βίντεο. 205 Diamond Dragon Lonely. Ακριβώς αυτό που θέλω. Και ήρθε η ώρα να το τσιπήσουμε. Και τώρα ήρθε η ώρα να δώσουμε τα 205 Περίμενε. Diamond Ο Winch αγοράσει 205 αυτό το insane τέρας. Dragon Lonely. Ακριβώς αυτό που θέλω. Και ήρθε η ώρα να το τσιπήσουμε. Και τώρα ήρθε η ώρα να δώσουμε τα δώρα στον νικητή από αυτό το βίντεο. Και θέλω να δω την αντίδρασή του όταν καταλάβει ότι Και εγώ θα πάρει το και δω. Dragon Cannelloni. Το Και Winch. έχει τη σοκ. Όπως βλέπω η βάση σου χρειάζεται μια αναβάθμιση. Τι είναι αυτό? Τι βάτσα είναι αυτή ρε? Σήμερα θα γίνει. Αυτά εδώ είναι δικά σου. Έχει πάθει σίγουρα σοκ. Λαγκράντε κομπινάσιο. Και εγώ σοκ θα είχα πάθει Winch! Κάτω και σε μένα αυτό φίλε μου! Έλα κάτω και σε μένα αυτό! Έλα δώσε μου δράκο! 200 $. Σπαγκέτο τουαλέτη, Έζο Ξέκολα 6-7 και Dragon Cannelloni. Που το Dragon Cannelloni βγάζει όσα βγάζονται όλα τα άλλα μαζί. Εντάξει. 200. Απίστευτο, τυχερός. Μπράβο, W wins. Ωραία, ποιος είναι αυτός ο όμορφος? Ήταν παραλίγο, το είδα, ήταν παραλίγο. Ήταν στο τσάφ. Όχι, ήταν στο τσάφ, κοίτα όπως έκανα. Αυτό το βίντεο by the way ήταν να μην ακουμπήσω το κόκκινο. Δεν ξέρω, ήταν ένα από τα πιο ωραία βίντεο που έχω κάνει πιστεύω. Και νομίζω φάνηκε στο ότι πήγε πολύ καλά. Όσοι σας αρέσει το Roblox, επαναλαμβάνω κάτω στην περιγραφή. Σας αρέσει το Fortnite, κάτω στην περιγραφή. Σας αρέσουν τα reacts, κάντε subscribe. Σε αυτό το βίντεο κάνουμε reacts γενικά σε ό,τι μου εμφανίζει το YouTube! Στο παιχνίδι μου στο Roblox, ναι, στο grind, έχουμε 3 class. Οκ. Warrior, Tank, Assassin. Για Μας πείτε μου, έβγαλε το Helldrart. ποιο να είναι το επόμενο class που θα φτιάξουμε άραγε? Κάποιος τοξότης, κάποιος μάγος να είναι? Πώς να βάζαμε κάποιο πιο γυναικείο class? Ή μήπως κάποιο άλλο class να μπορεί να Θέλω να κάνει δοκιμάσω άλλα το Helldrart το ή map. περισσότερο στο Roblox, δεν το έχουμε να είναι δοκιμάσει. support class, να Για πείτε, για έχεις. πείτε. Ή κάποιον samurai, δεν ξέρω, πείτε μου γνώμες και τι θα θέλατε εσείς. Γράψε grind Τι θα ήθελα και εγώ? παίξτε το παιχνίδι μου τώρα. Τι θα ήθελα? Θα ήθελα. Σκατζόχυρο! να λέει. This kid just dissed a whole generation by dissing the 6-7 team in his freestyle. Seven. It's been a year now. It's 6, literally 7. almost 2026, so stop that comment. Ding. Stop Commenting 6, 7. I know you're gonna 6, 6, 7. Stop commenting 6, 6, 6, 7. I know you're gonna die, but I'm gonna pick you up. Ο μπρο είναι τραγουδιστής, ο μπρο είναι τόσο μικρός, είναι 6-7. Και μπρο ξέρει το 6-7 τόσο καλά, είναι απίστευτος. Τι είναι αυτό ρε? Τε σαχούρ, πουπ πουπ, σαχούρ. Τικ τακ τικ τακ σαχούρ. Σαχούρ. Καλά πως έβγαλες το σαχούρ ρε? How hard you try, there's not even a
little tear. But can it survive water? Νερό, για να δούμε, μπορεί να κοπεί με νερό. Δεν κόβεται με νερό. Δεν μπορεί. What about Πώς? a knife? This is Για να δούμε. crazy. Δεν παίζει αυτό. We got something. There's no way that paper can beat scissors. Stop right there, my child. Don't ignore me when you see me. I am Jesus Christ. Whoever likes this video, subscribes to the channel, and shares it with 5 friends will receive good news Εντάξει, within δεν είναι θα κάνει, τσέλα, κάντε like. 3 hours. That's my promise. Oh, cut! Άσε ρε, αυτό είναι ψεύτικο, δεν μπορεί να το κόβει. Σήμερα θα κουβαλήσουμε το σταυρό στο δρόμο του μαρτυρίου του Χριστού. Λέγεται Via Dolorosa ή αλλιώς Οδός Μαρτυρίου. Οι στάσεις που έκανε ο Χριστός ήταν 14 Μπράβο. και μία Μπράβο, από τις πιο Δημήτρη. σημαντικές ήταν. Η πέμπτη στάση εδώ που λέγαμε. Εδώ είναι το σημείο που ο Χριστός. Ό,τι μου βγάζει το YouTube, έτσι, shorts. Αυτό βλέπουμε αυτή τη στιγμή, να ξέρετε. Ακούμπησε για να ξεκουραστεί. Έπεσε και δώσαν σε άλλον να κουβαλήσει το σταυρό. Και ήταν Ο Σίμων ο Κυριναίος αγκάρεψε με το Ευαγγέλιο να πάρει το σταυρό του Χριστού στον ώμο. Εννοείται πως δεν έχασα την ευκαιρία να κουβαλήσω κι εγώ συμβολικά. Μπράβο, το ρε σταυρό. Δημητραρά. Ο Χριστός ήρθε στον κόσμο για να πληρώσει τις αμαρτίες τις δικές μας, για να μπορέσουν να ξαναανοίξουν οι πύλες του παραδείσου για τους ανθρώπους. Η αίσθηση και μόνο ότι βρισκόμαστε εδώ, όπου περπάτησε ο Χριστός, όπου μαρτύρησε, που κουβαλάμε συμβολικά το σταυρό του και βαδίζουμε στο δρόμο του μαρτυρίου του, προκαλεί δέος. Σήμερα θα κουβαλήσουμε το Απίστευτο, μπράβο, μπράβο. Για να δούμε το σημερινό item. Όπα, για να δούμε το item, παιδιά. Πάρα πολύ ωραία πράγματα. Δεν είναι για Fortnite. Όσοι παίζουν Fortnite. Περίμενε. Λούτι! Πότε μπήκε? Δεν μπορώ να το πιστέψω. Το αγοράσετε, πρέπει οπωσδήποτε να βάλετε βίντεο μετά. Οπωσδήποτε αυτό. Αν δεν έχεις πρώτο και το βίντεο στο Fortnite, τι κάνετε? Σίγουρα σου έχει τύχει αυτό να είσαι σούπερ μάρκετ με τη Σπίτι μητέρα ομά. σου και μετά σου να θυμηθεί ότι ξέχασε κάτι. Και ο Ταμίας θα ξεκινήσει να σκανάρει τα πράγματα τόσο γρήγορα που θα φρικάρεις και να πεις τι κάνω. Subscribe αν σου έχει τύχει. Σίγουρα σου έχει τύχει αυτό να είσαι σούπερ. Έχει συμβεί αυτό, ισχύει. Γκανζάρ, ισχύει, αλλά νομίζω δεν πήγαμε ποτέ να το πάρουμε. Νομίζω ποτέ δεν πήγαμε να το πάρουμε. Παραγγέλνεις? Τι λέει ο Τζονέλης? Ξεκίνησα βάζοντας το σάντουιτς του Ρονάλντο στη ζυγαριά και ζύγιζε 242 γραμμάρια. Και αφού ξετύλιξα προσεκτικά το Συγγνώμη, του Μέση, σκέφτηκα γιατί έχουμε μεταφράσεις, ρε παιδιά? Ρε παιδιά, πώς μπήκαν οι μεταφράσεις? θα περπατήσω πιο πολύ από το Μέση σε ένα 90 λεπτό. Βλέπεις κάποιοι αποκαλούν τον Μέση τεμπέλη επειδή κυρίως περπατάει στο γήπεδο. Οπότε για να το τεστάρω ήθελα να δω πόσο μακριά θα μπορούσα να περπατήσω εγώ στον ίδιο χρόνο. Αλλά ενώ εγώ κινιόμουν με σταθερό ρυθμό, ο Μέση μερικές φορές σταματούσε τελείως. Πράγμα που μου έδωσε την ευκαιρία να τον νικήσω. Και αφού ολοκλήρωσα έναν ολόκληρο γύρο του γηπέδου, ο Μέση άρχισε να αντεπιτίθεται κάνοντας sprint μέσα στο γήπεδο και κατάφερε μάλιστα να βάλει ένα απίστευτο γρήγορο γκολ. Έτσι, όσο αυτός πανηγύριζε, εγώ βγήκα στους δρόμους του Μαϊάμι, περνώντας μπροστά από τεράστια καταστήματα. Ήταν ημίχρονο, οπότε όπως ο Μέση, έκανα διάλειμμα και ξεκουράστηκα πριν επιστρέψω στην αποστολή μου. Και παρόλο που ο Μέση έτρεχε ακόμα περιστασιακά, εγώ πλέον περπατούσα πιο αργά. Με τον αγώνα να τελειώνει, είχα φτάσει στο Miami Beach, οπότε τα τελευταία μου βήματα θα ήταν στην άμμο. Και με το σφύριγμα της λήξης, ο Μέση είχε διανύσει 8,4 χιλιόμετρα. Πράγμα που σήμαινε. Του κέρδισε. Παιδιά, ξέρετε ότι μετά από λίγο εγώ το χάσα τελείως. Και γιατί το χάσα? Επειδή δεν μπορώ να πιστέψω ότι γίνεται και έχει ελληνικά μεταγλωτισμένα. Είναι πραγματικά τρομακτικό αυτό. Πώς βγήκε το όνομά του? Άρε, 20 να μου κι εγώ, ρε γαμώτο. Μετράμε για απλά να κάνω μόνο μουσική. Και ήμουνα με το φίλο μου δίπλα στο θρανείο και λέω ότι θέλω να βρω ένα όνομα. Κάτι που να με αντιπροσωπεύει, κάτι που να είναι έτσι διαφορετικό, να μην είναι κάτι απλό. Και τέλος πάντων, λέω ρε φίλε, καθόμουν με το φίλο μου και σκεφτόμουν. Πώς να το κάνω, πώς να το κάνω. Και μου λέει, το ξέρεις ότι είσαι full τρελός. Λέω, τι εννοείς? Και όντως έκανα full βλακίες εγώ στο γυμνάσιο ρε. Α, χαζομάρες εννοείς. Full χαζομάρες. Και του λέω, και τι με αυτό που με τρελιάρεις? Μου λέει, θα ονομαστείς Psycho. Του λέω, Psycho, σκέτο Psycho. Μου λέει, Psycho, κάτι. Βρες κάτι. Και λέω, κοίτα, κάνω μουσική, λέω, θα σκεφτώ ένα είδος μουσικής. Και σκέφτηκα τη jazz. Και λέω, Psycho Jazz. Και μου λέει, τι είναι αυτό, μου λέει, τι Psycho Jazz. Και του λέω, εντάξει, Psycho Jazz. Και απλά ακούστηκε ωραία. Πολύ ωραία ακουστική, ισχύει. Το πάει, ισχύει, Psycho Jazz. Ωραίο. Το είπα, μου βγάλε το χάγι, για πάμε.
Αυτό τώρα είναι satisfying, ρε Χάκη. Χάκη. Εντάξει, δεν είναι άσχημο. Και γάμο τις λούπες έκανε πάντως. Το παραδέχομαι.